Σας καλωσορίζουμε στο Open House Athens, ένας θεσμός που διοργανώνεται κάθε χρόνο στην Αθήνα από το 2014 και ανοίγει πληθώρα κτηρίων αρχιτεκτονικού ενδιαφέροντος. Σήμερα βρισκόμαστε στην Αρτέμιδα Αττικής, στην κατοικία Ε, η οποία ολοκληρώθηκε το 2019 από τους Burger & Katsota Architects. Με μεγάλη χαρά πάμε να τους γνωρίσουμε και να μας ξεναγήσουν στο έργο τους. Είμαι η Δήμητρα Κατσότα, αρχιτέκτον, και ο Στέφαν Μπούργα, του γραφείου Burger & Katsota Architects με έδρα στην Αθήνα. Βρισκόμαστε στην κατοικία Ε, στην Αρτέμιδα. Η κατοικία σχεδιάστηκε ξεκίνησε μάλλον ο σχεδιασμός στα τέλη του 2016. Η διαδικασία διήρκησε 1,5 χρόνο. Ολοκληρώθηκε το καλοκαίρι του 2019. Η κεντρική ιδέα, θα έλεγα, κάπως ξεκινούσε όπως συνήθως το κάνουμε σαν γραφείο. Κοιτάμε με κάπως κριτικό μάτι την τοποθέτηση και όλα τα δεδομένα αυτά που σημαίνει αυτό. Και καταλήξαμε εμείς στην ουσία θέλουμε να κάνουμε μια ελαφρύ, ένα comment, ένα σχόλιο στην ουσία πάνω σε αυτή την κατάσταση που ονομάζουν και ξέρουν όλες στην Σαν Λούτσα. Και καταλήξαμε σε αυτό το αραιάτο σπίτι, κάπως στο αέρα, αυτό το όγκο που είναι πλωτό, αρκετά γρήγορα. Ακόμα σε μια άλλη πρώτη μελέτη που κάναμε, που ήταν λίγο πιο μακρόστενη, γιατί νομίζαμε είχαμε παραπάνω τετραγωνικά στην δόμηση, που τελικά δεν είχαμε, άρα μίκρινε όλο αυτό. Και έτσι έγινε τη πλατφόρμα μέσα σε ένα κήπο, πολύ ανοιχτό, και μετά από πάνω πλωτό αυτό το πιο κλειστό όγκο με τα δωμάτια κτλ. Προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε πολλαπλούς και διαφοροποιημένους υπαίθριους χώρους. Στον υπόγειο χώρο δημιουργείται μία κλιμακωτή αυλή, θα λέγαμε, με απευθείας πρόσβαση στον κήπο. Δημιουργείται το deck, η πλατφόρμα, αν θέλετε, με έναν χώρο υπαίθριας τραπεζαρίας, ένα χώρο ηλιοθεραπείας. Στον όροφο δημιουργούνται δύο διαφορετικοί υπαίθριοι χώροι. Οι εξώστες προς τα υπνοδωμάτια, με τα ανακλεινόμενα πανέλα τους, και η ταράτσα, το δώμα, ένα υπαίθριο δωμάτιο. Στο ισόγειο τα υλικά είναι στο δάπεδο μοσαϊκό, ένα εμφανές μπετόν τοίχο ή τυχείο και περιμετρικά αυτά τα γυάλινα στοιχεία. Ο άνω όροφος, θα λέγαμε, είναι αιωρούμενος, στρέφεται κατά 90 μοίρες σε σχέση με τον άξονα του ισογείου, περιλαμβάνει την απόλυξη του κλιμακοστασίου και έναν χώρο γραφείου, το λουτρό, και κατέρωθεν από το χώρο του κλιμακοστασίου δύο ίσα υπνοδωμάτια και εξώστες. Οι σχέσεις με το εξωτερικό ή με το εξωτερικό χώρο της αυλής και του περιβάλλον γενικά, προσπαθούσαμε
να χρησιμοποιούμε με διαφορετικούς τρόπους σε κάθε επίπεδο. Μία σχετική κλειστή αυλή στο υπόγειο, αλλά πολύ ιδιαίτερη, σκιασμένη αυλή, δροσερή κτλ. Μετά μία πιο εκθετημένη πλατφόρμα, αυτό που λέγαμε στο ισόγειο, που έχει άμεση σχέση με το κήπο και στην ουσία το ορίζοντα είναι το περιμετρικό του κήπου, δηλαδή ένας πράσινος φράκτης στην ουσία γύρω-γύρω. Και μετά στο πάνω όροφο ξεκινάει να ανεβαίνει και μακραίνει η θέα και βλέπει θάλασσα και τα λοιπά από τα δωμάτια με τα πολύ ιδιαίτερα πανέλα που ανοίγουν και κλείνουν και δημιουργούν κάπως αυτό το η σκιασμένη σχέση κάπου από ένα προστατημένο στέγαστο. Μέσα στη σκάλα προσπαθούσαμε να εκφράσουμε αυτή τη διαφορά μεταξύ το στιβερό υπόγειο και βάση της πλατφόρμας. Άρα με το ίδιο υλικό, το μοσαϊκό, χρησιμοποιούσαμε έτσι να δίνεται κάπως μια massif κατασκευή και από το ισόγειο, να πάει κανείς στο πρώτο όροφο, προσπαθούσαμε να ελαφρύνουμε αυτό και έτσι γίνονται αυτά τα οριζόντια κομμάτια μοσαϊκού μεταξύ του σκυρόδεμα και το δεύτερο τοίχο, το δευτερεύον τοίχο, να δημιουργούνται αυτά τα κενά και να περνάει το φως και η θέα. Στο πρώτο όροφο βρίσκονται τα δύο δωμάτια. Συνολικά στο πρώτο όροφο το δάπεδο αλλάζει και γίνεται ξύλινο και στο εξωτερικό είναι αυτό ξύλινο δεκ, στην λότζα σαν παράδειγμα, να υπάρχει αυτή η συνέχεια. Και παράλληλα πάλι δημιουργούμε με αρκετούς λευκούς επιφάνειες το περίγραμμα του χώρου με μία μονοκόμματη μεγάλη ντουλάπα από τη μία πλευρά, μετά ανοίγματα να έχει διαβερές, την δυνατότητα να είναι διαβερές το δωμάτιο, να ρίζεται καλά και μία πολύ μεγάλη τζαμαρία σε όλο το μήκος του τοίχου. Έτσι συμπεριλάβονται μέσα το κομμάτι του χώρου της λότζας μπροστά που προστατεύεται από την πλευρά του δρόμου με ένα πολύ μεγάλο πανέλο στην ουσία που κλείνει και ανοίγει με ένα μηχανισμό τύπου γκαράζ, αλλά είναι λίγο ιδιαίτερο κάπως η εφαρμογή του.